Ζιάκωβος Αρμάος, επικοινωνιολόγος, πολιτικός επιστήμονας. Πάμε τώρα να δούμε τι σημαίνει όλη αυτή η πολιτική διαδικασία. Τι πάει να μετατρέψει, τι πάει να κάνει ο κύριος Τσίπρας, κύριε Αρμάο. Κοιτάξτε, το πιο λογικό είναι να μην απολογηθεί ο ίδιος για τον κύριο Πολάκη. Δηλαδή, μάλλον λειτουργήσε αντανακλαστικά και θεώρησε ότι για να μην κάνει μια συζήτηση την οποία θα πρέπει συνέχεια να δικαιολογεί το ίδιος για οτιδήποτε λέει και έχει κάνει ο κύριος Πολάκης, που είναι πολλά, πάρα πολλά. Ναι. Κάνει αυτή την κίνηση, είναι μια κίνηση που ξέρετε πολιτικά δεν έχει μεγάλη ουσία και σημασία, γιατί μόλις το Ιανουάριο πήρε πρόταση εμπιστοσύνη σε λαβή, σημαίνει κυβέρνηση. Mm-hmm. Το δεύτερο που ακούγεται σιγά σιγά είναι ότι προσπαθεί, ακριβώς επειδή ο κ. Πολάκης έχει προχωρήσει και έχει ενοχλήσει πάρα πολύ το σύνολο της κοινωνίας, την δυτική της πλειοψηφία, κακά τα ψέματα, θεωρώ και όλα δύσκολα. Αποκλείεται ο κ. Τσίπρας να μην βλέπει και να μην καταλαβαίνει πόσο ενοχλείται η κοινωνία. Αποκλείεται. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι υπάρχει άνθρωπος αυτή τη στιγμή, πολιτικός άνδρας, που δεν καταλαβαίνει ότι μπορεί να έχει επιπτώσεις. Και έχει δείξει ο κ. Τσίπρας, συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι δεν μασάει από τέτοια. Τους καθαρίζει αυτούς οι οποίοι κάποια στιγμή του χαλάνε το όραμα και το όνειρο. Σωστά ή κάνω λάθος? Δεν κάνω και λάθος, αλλά κανονικά θα έλεγα ότι τον έχει καθαρίσει εδώ και καιρό. Θεωρώ ότι μέχρι σήμερα εξυπηρετούσε μια πολύ συγκεκριμένη λογική, η οποία σήμερα αδυνατίζει πάρα πολύ. Και αδυνατίζει γιατί παίρνει αντιμέτωπο με ένα πολύ ευαίσθητο κοινωνικό ζήτημα. Και δυστυχώς η ελληνική κοινωνία ακόμα δεν είναι ανοιχτή σε πολύ μεγάλο πληθυσμό, ο οποίος αντιμετωπίζει γενετικά τέτοια θέματα. Άρα υπάρχει μια ακόμα μεγαλύτερη ευαισθησία, η οποία δυστυχώς ο κ. Πολάκης δεν την είχε. Έκανε ένα πασχαλινό δώρο στον κ. Μητσοτάκη, κ. Πολάκη, αν θέλετε, ή έκανε ένα πολύ πολύ μεγάλο λάθος. Πραγματικά πολύ μεγάλο λάθος πολιτικό. Γιατί όμως. Άρα ναι. Θα πρέπει. Και συγγνώμη που σας διακόπτω, θα πρέπει λίγο να περιχαρακώσει, αν θέλετε, με επιτρέψτε μου τη λέξη, το μαντρί. Με αυτή την κίνηση αποφεύγει να δει ψήφους που θεωρητικά θα μπορούσαν να δημιουργήσουν τεράστιο πρόβλημα πολιτικό. Έτσι αλλιώς πάντα στόχοι. Από σήμερα έχει ένα μεγάλο πολιτικό πρόβλημα ο κ. Τσίπρας. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά σας ευχαριστώ. Στις δύσκολες στιγμές πάντα εσείς μας βοηθάτε να καταλάβουμε κάποια πράγματα παραπάνω. Να κοιτάζουμε πίσω από τις γραμμές, τις πολιτικές γραμμές, αν υπάρχουν τέτοιες. Ιάκωβος Αρμάος, κύριε επικοινωνιολόγος, πολιτικός επιστήμονας, πάντα εδώ, όποτε τον ζητάμε. Σκάι 100,3.